Καλησπέρα παιδιά. Άργησα λίγο να κάνω το βιντεάκι μου. Και αυτό γιατί δεν ξέρω πώς αντιλαμβάνεστε εσείς, έτσι, τις ενέργειες αυτόν τον καιρό. Αλλά έτσι περάσαμε και περνάμε έτσι από πολύ δυνατές ενέργειες, οι οποίες μεταμορφώνουν, οι οποίες βγάζουν στην επιφάνεια θέματα που έχουμε μέσα μας, ακόμα και από τα παλιά, ακόμα και ιστορίες που νομίζαμε ότι έτσι τις έχουμε περάσει, έχουν κλείσει αυτά τα κεφάλαια στη ζωή μας και δεν μιλάω απαραίτητα για τα ερωτικά, έτσι. Είχαμε μια πανσέλινο στην πρώτη του μήνα, η οποία ήταν πάνω σε δύο φοβερές κλίδες, οι οποίες άνοιξαν έτσι στον υδροχόο και στο λέοντα και μας επηρεάζουν και μέχρι τις 15 του μηνός. Έχουμε έτσι πολλούς ανάδρομους πλανήτες, έχουμε έντονες ηλιακές καταιγίδες. Είναι η περίοδος, παιδιά, που οι περισσότεροι, αν όχι όλοι, δοκιμαζόμαστε. Είναι η περίοδος να κάνουμε έτσι αυτό που λέμε το shadow work, δηλαδή να δουλέψουμε με τη σκιά μας, με τη σκοτεινή πλευρά του εαυτού μας, με πράγματα από το παρελθόν που μας ενοχλούν. Αλλά δεν θα πλατιάσω, γιατί εδώ σε αυτό το κανάλι δεν ασχολούμαι με την αστρολογία. Ασχολούμαι όμως με τη χαρτοματία. Και αφενός ναι μεν εύχομαι καλό κουράγιο και δύναμη σε όλους μας για όσα ζούμε και όσα έρχονται. Και αφετέρου πάμε στο σημερινό μας το θέμα, το οποίο είναι: θα πετύχω το στόχο μου? Είναι μια ερώτηση της οποίας το περιεχόμενο, ακούτε και το χράτσα χρούτσα εδώ μεταξύ, έχω τη γάτα μου που της έχω φτιάξει, παιδιά, ένα σπίτι από χαρτόνι. Με διπλή είσοδο, με παράθυρα κτλ. Η οποία βρίσκει πάντοτε την κατάλληλη στιγμή να το ευχαριστηθεί, να ανοιγοκλείσει τις πόρτες και να κάνει, έτσι. Λοιπόν, το ποιος είναι ο στόχος σας, το ρωτάτε εσείς, το καθορίζετε εσείς. Για μας, τα χαρτιά που θα βγουν πρώτα θα είναι ουσιαστικά η απάντησή μας. Θα είναι ναι, θα είναι όχι ή θα είναι ίσως. Γιατί πολλές φορές κάτι μπορούμε να το πετύχουμε, αλλά όχι τώρα, ας πούμε, ίσως λίγο αργότερα. Ίσως και ο στόχος που έχουμε θέσει να μην μας εξυπηρετεί τελικά. Οπότε εσείς σκεφτόσαστε το ποιος είναι ο στόχος σας. Εσείς κάνετε την ερώτηση αυτή. Θέλω να χαλαρώσετε ως συνήθως. Και σήμερα έτσι δεν θα διαλέξουμε μέσα από κρυστάλλους. Είπα να κάνουμε και μια αλλαγή μια φορά. Ακόμα μια φορά τέλος πάντων. Και θα διαλέξουμε, παιδιά, μέσα από δαχτυλίθρες. Λοιπόν, η πρώτη δαχτυλίθρα, να σας τη φέρω κοντά, είναι αυτή εδώ, η οποία είναι από την Κωνσταντινούπολη. Πρώτη δαχτυλίθρα, ομάδα δηλαδή νούμερο 1. Η δαχτυλίθρα σας είναι αυτή. Η δεύτερη δαχτυλίθρα της ομάδας νούμερο 2 είναι αυτή και είναι από το Λουξεμβούργο. Την έχω φέρει από το Λουξεμβούργο. Και η τρίτη δαχτυλίθρα είναι αυτή εδώ, παιδιά. Δεν ξέρω αν φαίνεται σωστά, την οποία την έχω φέρει από το Παρίσι. Λοιπόν, επομένως, Κωνσταντινούπολη, Λουξεμβούργο, Παρίσι. Εάν δεν μπορείτε να διαλέξετε, σε περίπτωση που δεν φαίνεται καλά η δαχτυλίθρα, η εικόνα της κτλ., μπορείτε να διαλέξετε από το που τις έχω φέρει. Εντάξει. Λοιπόν, ως συνήθως είναι ένα γενικό άνοιγμα, κάποια πράγματα αντιστοιχούν σε εσάς, κάποια πράγματα αντιστοιχούν σε κάποιους άλλους. Η ερώτηση είναι εντελώς δική σας, το θέμα δεν είναι συγκεκριμένο, είναι ο στόχος. Ένας στόχος λοιπόν που έχετε βάλει και θέλετε να επιτύχετε. Και θα ξεκινήσουμε από την ομάδα νούμερο 1, θα πάρω αυτά από εδώ να μην μπερδευτούμε. Και η καθοριστική κάρτα, παιδιά, θα είναι
σαφώς η πρώτη κάρτα, η οποία θα μας δώσει λίγο, όχι θα μας δώσει λίγο, θα μας δώσει την απάντηση. Και ύστερα θα τραβήξουμε έτσι για να δούμε τι άλλο έχει να μας πει, το γιατί, ίσως, κτλ. Λοιπόν, ομάδα νούμερο 1, εσείς που διαλέξατε τη δακτυλίθρα από την Κωνσταντινούπολη. Όλα ελληνικά στην Κωνσταντινούπολη, παιδιά, έτσι. Εγώ νιώθω σαν να περπατάω στη χώρα μου, στην πατρίδα μου, γιατί είναι όλα ελληνικά στην Κωνσταντινούπολη. Ας μην πλατιάσω τώρα, μην το πάμε το ρίξουμε των χαρτιών αλλού. Λοιπόν, ομάδα νούμερο 1, θα πετύχουν το στόχο τους. Έχετε καιρό ακόμα, λέει, παιδιά. Κοιτάξτε τώρα τι κάρτα σας βγήκε εδώ, έτσι. Είναι το άτομο το οποίο προσπαθεί να ισορροπήσει. Προσπαθεί να πετύχει το στόχο του. Κοιτάξτε τώρα, είναι το 7 μπαστούνι. Ζορίζεται το άτομο, δυσκολεύεται και ανάμεσα σε εμπόδια προσπαθεί, έτσι, να ισορροπήσει, να ανοίξει το δρόμο του, να διαλύσει τα εμπόδια. Άρα η απάντηση δεν είναι ούτε ναι ούτε όχι. Είναι αφενός ότι για κάποιους από εσάς μπορεί αυτός ο στόχος να είναι έτσι προς το παρόν αρκετά δύσκολος και χρειάζεται προσπάθεια ακόμη. Έτσι, δεν είναι κάτι δηλαδή το οποίο γίνεται άμεσα. Αφετέρου, κάποιοι από εσάς θα πρέπει και να αναθεωρήσετε. Όντως σας εξυπηρετεί αυτό, όντως είναι για το καλό σας, είναι ο δρόμος σας, είναι όντως αυτό που ζητάει η καρδιά σας. Για να δούμε τι άλλο θα μας δώσει. Νομίζω έχω βάλει και αρκετά χαμηλά την κάμερα, παιδιά, δεν ξέρω. Σωστά, για να το πάω λίγο. Νομίζω κάπως καλύτερα τώρα. Κάποιοι από εσάς θα πρέπει, παιδιά, λέει, αυτό το στόχο να τον εγκαταλείψετε. Καλύτερο θα ήταν να σκεφτείτε κάτι άλλο, κάποιον άλλο δρόμο ίσως, έτσι. Πάμε τώρα στο 8 μπαστούνι. Κάποιοι από εσάς όμως, μετά από το 7 μπαστούνι, μετά από την επίμονη, λέει, προσπάθειά σας, οι προσπάθειές σας καρποφορούν, απελευθερώνεστε από κάτι και ξεκινάτε για κάτι, για κάπου αλλού, για κάτι άλλο. Ο δρόμος σας λοιπόν ανοίγει μετά από πολλή προσπάθεια, μετά από πολλά εμπόδια. Για κάποιους από εσάς όμως, είπαμε, είναι ίσως φυγή. Για άλλους ίσως να έχετε ένα στόχο, δηλαδή του τύπου ότι θέλετε να μετακομίσετε ή ότι θέλετε να αλλάξετε και χώρα, ίσως περιβάλλον, ή ότι θέλετε να φύγετε από ένα τοξικό περιβάλλον, έτσι, από κάποιες τοξικές σχέσεις. Πάντως, όποια και να είναι, όποια από τις δύο περιπτώσεις και αν είναι, τι έχω πάθει σήμερα, Instagram κάνω. Στη μία περίπτωση λοιπόν, έχετε κουραστεί από την προσπάθεια και κάνετε αλλαγή πορείας και αλλάζετε στόχο και αυτό φαίνεται πολύ πιο ευίωνο, πολύ πιο γρήγορο, πολύ έτσι πιο έντονο και πιο καλό. Στην άλλη την περίπτωση, μετά από αρκετή προσπάθεια, καταφέρνετε και απελευθερώνεστε έτσι από τα εμπόδια, καταφέρνετε και τα ξεπερνάτε και πηγαίνετε τέλος πάντων παρακάτω και ανοίγει ο δρόμος σας. Για κάποιους από εσάς είναι και ένα ταξίδι ίσως, για όσους από εσάς έχετε βάλει στόχο ένα ταξίδι, θα πρέπει, λέει, να είσαστε γενικότερα πολύ καλά προετοιμασμένοι για κάποια απρόοπτα που μπορεί να συμβούν στο ταξίδι σας. Παιδιά, ορισμένοι από εσάς, έχουμε και το 5 σπαθί εδώ πέρα. Αν είχατε τέλος πάντων συνεργάτες, αν είχατε κάποια ιδέα τέλος πάντων, ή αν ο στόχος σας, το σχέδιό σας, έτσι περιλαμβάνει και άλλα άτομα, για κάποιους από εσάς τα άτομα αυτά είναι κουρασμένα και σας εγκαταλείπουν. Δεν μοιράζονται από ένα χρονικό διάστημα και μετά τον ίδιο ενθουσιασμό με σας, έτσι, για αυτό που θέλετε να πετύχετε.
Είναι σαν να, για κάποιους από εσάς, σαν να είσαστε εσείς ο τελευταίος, ας πούμε, που κρατάει επάνω σε αυτή την ιδέα, επάνω σε αυτό το πλάνο, επάνω σε αυτή την επιθυμία, και κάποιοι από εσάς παρακολουθείτε λοιπόν τους υπόλοιπους να πάβουν πλέον να ασχολούνται. Άρα λοιπόν ορισμένοι από εσάς είχατε κάποιες ιδέες ή ένα στόχο που θα μπορούσε να περιλαμβάνει και άλλα άτομα. Που όμως για κάποιο λόγο σταμάτησαν να το παλεύουν, έτσι, σταμάτησαν να μοιράζονται το ίδιο έτσι ενδιαφέρον και να έχουν τον ίδιο ενθουσιασμό. Και 2 σπαθί, και αυτό θα σας πληγώσει πάρα πολύ κάποιους από εσάς, έτσι. Ορισμένοι, αφού δείτε ότι κάποιος από τους στόχους σας ίσως είναι ακατόρθωτος ή τελικά υπάρχει και το εξής το σενάριο, ότι μετά από προσπάθεια πετυχαίνετε το στόχο σας, αλλά τελικά τα πράγματα δεν ήταν έτσι όπως τα νομίζατε και υπάρχει απογοήτευση και εγκατάλειψη. Και έτσι κάποιοι από εσάς από ένα σημείο και μετά, αισθανόσαστε λίγο έτσι σαν να χτυπάτε στα τυφλά, σαν να έχετε χάσει έτσι την επιθυμία να κάνετε καινούργια πράγματα, σας παίρνει από κάτω η απογοήτευση. Συνοψίζοντας για την ομάδα νούμερο 1, με όσους διαλέξατε τη δαχτυλίτρια από την Κωνσταντινούπολη. Παιδιά, μπορείτε να πετύχετε το στόχο σας, αλλά μετά από πάρα πολλή προσπάθεια, μετά από διάφορα εμπόδια. Κάποιοι από εσάς θα εγκαταλείψετε, ό,τι και να είναι αυτό που έχετε στο μυαλό σας. Κάποιους από εσάς θα σας εγκαταλείψουν οι άνθρωποι με τους οποίους, ή από τους οποίους θέλατε βοήθεια ή συνεργασία ή οτιδήποτε, δηλαδή, ή δεν βρίσκουν αυτό το στόχο, αυτή την ιδέα, έτσι, αυτή την κατάσταση πάρα πολύ καλή κτλ. Απογοήτευση έρχεται μετά. Και έτσι έλλειψη, σαν να μην έχετε πλέον κίνητρο, είναι αρκετά μεγάλη απογοήτευση και απλά να μην ξέρετε, δηλαδή του τύπου ότι έχω κάνει όλες μου τις προσπάθειες, σε κάποια φάση έκανα μια επιτυχία, κάπου σκέφτηκα ότι να το μου έρχεται, είμαι πια ελεύθερος, ελεύθερη και βαδίζω σωστά, κινούμε προς τα εκεί που πρέπει να κινούμε. Και ύστερα υπάρχει απογοήτευση από κάποια άτομα ή έλλειψη βοήθειας ή εγκατάλειψη και αισθανόσαστε ίσως και μίσος κάποιοι, ίσως και αυτό το γιατί, βρε παιδί μου, δηλαδή, ξέρεις κάτι, γιατί, έχω κάνει τα πάντα, έχω κάνει ό,τι μπορούσα, δηλαδή, γιατί, πες μου γιατί. Αυτό το παράπονο και όλη αυτή έτσι η μαύρη ενέργεια. Δεν ήταν και πολύ ευχάριστο, για να δούμε αν έχουμε κάτι άλλο, κάποια έξτρα πληροφορία και θα τραβήξουμε και μια συμβουλευτική κάρτα από τους αγγέλους. Λοιπόν, ναι. Κοιτάξτε να δείτε, πρέπει, λέει, να το αφήσετε, δηλαδή όσοι από εσάς έχετε αιμονή με κάτι, το οποίο το σκεφτόσαστε 24 ώρες το 24ωρο και κάθε μέρα σχεδόν, έτσι. Ίσως αυτό να είναι και το πρόβλημα που δεν μπορείτε να υλοποιήσετε αυτό που θέλετε, αυτό που γυρεύετε, και ίσως αυτό να είναι και το πρόβλημα για τους ανθρώπους ή από τους οποίους έχετε γυρέψει βοήθεια ή με τους οποίους θα θέλετε να είστε, έτσι. Άρα εδώ έρχεται να σας πει, εδώ έχουμε το τριφύλι, παιδιά. Το τριφύλι είναι κατεξοχήν η κάρτα της τύχης. Δεν είναι όμως μόνο αυτό, έτσι. Είναι και η κάρτα της ξενιασιάς για μένα πάρα πολλές φορές. Είναι και η κάρτα του απλά θα πρέπει να διασκεδάσεις, απλά θα πρέπει να το αφήσεις για να μπορέσει να λειτουργήσει. Άρα όσοι δουλεύετε σκληρά ή είσαστε αιμονικοί με κάποιο πράγμα, ό,τι και να είναι αυτό, είτε είναι στα ερωτικά, είτε στα επαγγελματικά, είτε στα οικογενειακά σας, είτε οτιδήποτε και να είναι αυτό, εδώ αυτή η κάρτα έρχεται να σας πει, αφήστε το, μην το κυνηγάτε, όχι να μην δουλέψετε προς την κατεύθυνση αυτή για να πετύχετε αυτό που θέλετε, αλλά αφήστε το να μην σας γίνει αιμονή. Και υπάρχουν καινούργια άτομα τα οποία και καινούργιες ιδέες και πιο ανάλαφρη έτσι διάθεση
Και σίγουρα υπάρχουν καινούργιες γνωριμίες εδώ που θα σας βοηθήσουν, όποιο και να είναι το θέμα σας, αλλά και επισκέψεις. Αρκετοί από εσάς δηλαδή θα ξαφνιαστείτε, θα σας επισκεφτούν ίσως και άτομα από το παρελθόν, αλλά και άτομα καινούρια. Και όλο αυτό θα έρθει και θα συνδράμει στο να μπείτε στη διαδικασία κάποιοι από εσάς για να αλλάξετε πορεία, να αλλάξετε κατεύθυνση, παιδιά, και να έχετε επιτυχία. Ναι, δεν είναι απαραίτητο να πετύχετε αυτό που έχετε ακριβώς στο νου σας. Μπορεί να συμβούν κάποιες αλλαγές, όταν το αφήσετε, έρχεται λίγο η τύχη να σας αγκαλιάσει. Και κάτι ξαφνικό, το οποίο δεν περιμένετε, έρχεται να σας βρει και να σας κάνει χαρούμενους, έτσι. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία, τελικά. Και ας τραβήξουμε και μία συμβουλευτική. Πάμε, παιδιά, δεν θέλω να κάνω τεράστια έτσι τα ανοίγματα. Από τον deck των αγγέλων, να δούμε τι συμβουλή έχω να σας δώσω. Νέα αγάπη. Λοιπόν, παιδιά, η νέα αγάπη μπορεί να είναι κυριολεκτικά αυτό, έτσι, για όσους από εσάς έτσι έχετε θέσει κάποια ερώτηση η οποία αφορά τα ερωτικά σας. Υπάρχει καινούργια γνωριμία, καινούργια αγάπη και πολύ σημαντική μάλιστα. Εδώ όμως θα μπορούσε να είναι εκτός από αυτό που κάλλιστα μπορεί να είναι για τα ερωτικά, με ό,τι αυτό σημαίνει, έτσι. Ίσως θα πρέπει, εάν το πρόβλημά σας είναι ερωτικό, είτε να πρέπει έτσι λίγο να αποτραβηχτείτε από το πρόσωπο αυτό και αφήστε το εκείνο να σας κυνηγήσει, είτε θα πρέπει πραγματικά να πάτε τελείως προς άλλη κατεύθυνση. Και αν υπολογίσουμε ότι είδαμε πριν και την κάρτα της καινούργιας γνωριμίας, νομίζω ότι αυτό συνάδει έτσι αρκετά. Λοιπόν, μην απελπίζεστε, ομάδα νούμερο 1, και για όσους από εσάς κοπανιέστε και τα βάζετε έτσι και με τον ίδιο το Θεό, μα γιατί και γιατί και γιατί, δεν είσαστε μόνοι, σίγουρα εισακούγεστε και απλά δεν πρέπει να έχετε έτσι αιμονή. Και για όσους από εσάς, επειδή μου έρχονται και άλλα μηνύματα, παιδιά, είπαμε είναι ένα γενικό άνοιγμα και μου έρχονται πάρα πολλά μηνύματα αυτή τη στιγμή, είναι αδύνατο να καθίσω και να τα πω όλα. Θα πω το τελευταίο. Μην βάζετε άτομα, κάποιοι από εσάς εσείς ξέρετε, να παρακολουθούν συγκεκριμένα άτομα. Δηλαδή μην ρωτάτε, μην παρακολουθείτε, αφήστε το ρε παιδιά, αφήστε το. Αφήστε το γιατί θα σας βγει σε πάρα πολύ καλό, έτσι. Λοιπόν, αυτά για την ομάδα νούμερο 1. Πάμε στην ομάδα νούμερο 2, που αν θυμάμαι καλά ήταν με τη δαχτυλίδερα από το Λουξεμβούργο. Είναι πάρα πολύ μικρή χώρα, παιδιά, το Λουξεμβούργο. Μπορεί να τη γυρίσει στην πραγματικότητα μέσα σε μια μέρα. Και πάρα πολύ πλούσια και πάρα πολύ όμορφη. Ίσως θα άξιζε τον κόπο να πάτε κάποια στιγμή προς τα εκεί. Λοιπόν, ομάδα λοιπόν νούμερο 2. Η πρώτη μας κάρτα λοιπόν, η καθοριστική, οι πρώτες μας κάρτες που θα μας δώσουν την απάντηση το ναι, το όχι ή το ίσως. Θα πετύχετε το στόχο σας. Για να. Και πάλι πρέπει μάλλον να το σηκώσω λίγο παραπάνω, έτσι κάπως λίγο εδώ. Ναι, καλύτερα νομίζω. Αχ, τι είναι αυτό. Παιδιά, θέλω να προσέχετε πάρα πολύ, ομάδα νούμερο 2, γιατί είναι πάρα πολύ πιθανό να πέσετε θύματα εξαπάτησης ίσως. Η πρώτη σας κάρτα είναι το 7 σπαθί. Λοιπόν, τι συμβαίνει τώρα με το 7 σπαθί. Είναι η κάρτα που μας λέει ότι σίγουρα υπάρχει παρασκήνιο, σίγουρα κάτι γίνεται, δηλαδή δεν είναι πάντοτε κάτι όπως φαίνεται. Είναι η κάρτα της απάτης, του δόλου, της κατάχρησης, της κλεψιάς πολλές φορές. Άρα δηλαδή η κάρτα που μας λέει ότι μπορεί να κινδυνεύουμε να χάσουμε και πράγματα τα οποία είναι δικά μας. Αυτό μπορεί να είναι είτε πραγματικά χρήματα ή περιουσιακά στοιχεία ή οτιδήποτε.
Μπορεί να είναι σε ψυχικό επίπεδο, μπορεί να είναι σε επίπεδο συναισθηματικό, έτσι. Με λίγα λόγια σας καλεί να ξανασκεφτείτε πράγματα, ομάδα νούμερο 2, για μια επιλογή που έχετε να κάνετε ή για μια επιλογή που έχετε ήδη κάνει, και σας καλεί επίσης να είστε και εσείς διπλωματικοί, δηλαδή δεν πρέπει να είσαστε άμεσοι στις απαντήσεις και στις αντιδράσεις σας, όποια και αν είναι η ερώτησή σας. Θα πρέπει να αφήνετε αυτή την περίοδο τα πράγματα έτσι να πηγαίνουν λίγο φλού. Η απάντηση εδώ για το αν θα πετύχετε το στόχο σας έχει να κάνει και με το κάρμα σας. Έχουμε εδώ και την κάρτα, συγγνώμη παιδιά για τα σαρδάμ, δεν ξέρω τι γίνεται σήμερα. Έχουμε εδώ και την κάρτα της δικαιοσύνης, έτσι. Δηλαδή πολλοί από εσάς θα πετύχετε το στόχο σας, αλλά για να τον πετύχετε θα χάσετε, θα δώσετε, δηλαδή υπάρχει δούνε και λαβήν. Εδώ υπάρχουν καρμικά χρέη ίσως τα οποία πρέπει έτσι να αποπληρωθούν. Ή κάποιος έχει κάρμα το οποίο έχει δημιουργηθεί μέσα από σχέση που είχε μαζί σας, όποια σχέση και να ήταν αυτή. Και είναι εδώ τώρα ξανά, δηλαδή ορισμένοι από εσάς ίσως αισθάνεστε για κάποια πρόσωπα ότι τους ξέρετε πάρα πολύ καιρό, ίσως κάτι παράξενο τέλος πάντων συμβαίνει εδώ. Ή αυτόν τον άνθρωπο νιώθω σαν τον ξέρω μια ζωή και τα λοιπά. Έχετε δίκιο, υπάρχει καρμική σχέση. Αλλά ανεξάρτητα από αν θα πετύχετε το στόχο σας, που εδώ πέρα η απάντηση είναι ναι, θα πετύχετε το στόχο σας. Θα πρέπει να ξέρετε ότι όταν θα πετύχετε το στόχο σας, κάτι θα σας αφαιρεθεί. Για κάποιους από εσάς, εδώ υπάρχει δικαιοσύνη. Ίσως μερικοί από εσάς βέβαια να έχετε όντως και θέματα τα οποία να έχουν να κάνουν με δικαστήριο. Και εάν είναι δικαστήριο, η απάντηση εξακολουθεί να είναι ναι, αλλά θα αργήσει αρκετά, έτσι. Οτιδήποτε έχει σχέση με τον νόμο, οτιδήποτε έχει σχέση με τους πνευματικούς νόμους, είναι πράγματα τα οποία μπορείτε να πετύχετε, οι στόχοι που έχετε βάλει, αλλά κουβαλάτε, παιδιά, κάρμα ή έχετε αναλάβει ευθύνες, είτε το καταλαβαίνετε, είτε το θυμάστε, είτε όχι. Και είπαμε πράγματα θα σας αφαιρεθούν, για να δούμε λίγο παρακάτω, μέχρι να μπορέσετε πλήρως δηλαδή να απολαύσετε, έτσι, να έχετε αυτή τη χαρά το ότι ναι, το πέτυχα αυτό που ήθελα να κάνω. Προσοχή λοιπόν σε άτομα δόλια, προσοχή εσείς να μην συμπεριφερθείτε δόλια, να μην σπάσετε όρκους που έχετε δώσει, υποσχέσεις κτλ. Προσοχή στα άτομα τα οποία θεωρείτε ότι τα γνωρίζετε έτσι μυστηριωδώς από πάντα και αυτό σας κάνει έτσι πιο ευαίσθητους, πιο ευάλωτους απέναντι σε αυτά τα άτομα. Δεν σημαίνει το ότι πρέπει να είμαστε δεμένοι για πάντα με ένα άτομο, ακόμα και αν έχουμε καρμική σχέση, έτσι. Το κάρμα είναι για να λύνετε, παιδιά. Σε όσους έχετε υποθέσεις με δικαστήρια, με ακίνητα, νομικές υποθέσεις, είτε αφορά για κάποιους από εσάς και κάποια περιουσία τέλος πάντων, κληρονομικά, νομοποίηση και. Θα το πετύχετε ναι μεν, αλλά έχετε χρόνο ακόμη μπροστά σας και τελικά, παιδιά, ο ήλιος λάμπει, που πάει να πει, εάν προσέξετε, να είσαστε ισορροπημένοι, να είσαστε διπλωμάτες, να μην δίνετε στα πράγματα και στους ανθρώπους μεγαλύτερη αξία από όσο πρέπει, θα πετύχετε το στόχο σας, όχι εύκολα και πάλι σε αυτή την ομάδα, αλλά τουλάχιστον η απάντηση, έτσι. Είναι θετική, για να δούμε αν υπάρχει κάποια έξτρα πληροφορία. Ναι, παιδιά, είναι αυτό που έλεγα και πριν. Είναι πολύ, ναι, σταυρός μεγάλος. Το πηγάδι πολλές φορές σημαίνει έτσι πράγματα που έχουν πολύ βαθιές ρίζες, πράγματα τα οποία μας κυνηγάνε από το παρελθόν, ίσως και από άλλες ζωές.
ότι πρέπει να σκάψουμε και να κοιτάξουμε πάρα πολύ σε βάθος ό,τι είναι αυτό που μας απασχολεί και να κάνουμε δουλειά, παιδιά, και εμείς οι ίδιοι, έτσι. Ξανατονίζω λοιπόν, ούτε εσείς να κλέψετε και να αδικήσετε και, ακόμα και αν συναισθηματικά έτσι είσαστε ταραγμένοι για κάποιο λόγο, ορισμένοι από εσάς. Είπαμε, παιδιά, αυτά είναι, κάποια είναι για εσάς, κάποια είναι για κάποιον άλλον. Έχουμε ένα γενικό άνοιγμα εδώ. Ακόμα λοιπόν και αν είσαστε συναισθηματικά ταραγμένοι, πληγωμένοι, απογοητευμένοι και, πρέπει να πάρετε αναπνοή και η ταλαιπωρία που ορισμένοι από εσάς έχετε τραβήξει να μην σας επηρεάσει, να μην επηρεάσει το χαρακτήρα σας. Έτσι, παραμείνετε στο φως. Κάποιοι από εσάς δίνουν και εξετάσεις, άσχετο, δεν ξέρω σε ποιον πηγαίνει αυτό. Έχετε ακόμα χρόνο μπροστά σας, παιδιά. Διαβάστε και λίγο όσοι δίνετε εξετάσεις για κάτι. Λοιπόν, για να δούμε τώρα τι μήνυμα έχουμε από τις αγγελικές κάρτες εδώ για την ομάδα νούμερο 2. Και τις κρατάω ανάποδα ή γύρισαν ανάποδα, παιδιά, τι γίνεται. Εδώ λοιπόν έχω 2 μηνύματα, να τα, δεν πρόκειται να κάνω κάτι άλλο εδώ. Έχουμε 2 υπέροχες κάρτες, παιδιά. Έχουμε την ελευθερία και τον αναδυόμενο. Τι σημαίνει αυτό? Έρχονται για άλλη μια φορά οι κάρτες εδώ να συνοψίσουν, να βάλουν ένα κάδρο, μια κορνίζα γύρω από αυτά που σας είπα πριν. Παιδιά, δύσκολος δρόμος, βαρύ κάρμα για κάποιους από εσάς. Να μην κάνετε αυτά τα οποία δεν θέλετε να σας κάνουν. Είναι επειδή είσαστε, είτε το πιστεύετε είτε όχι, μία ψυχή η οποία έχει ένα συγκεκριμένο σκοπό και έχει επιλεχθεί για να κάνει δουλειά, για να αναδειχθεί, για να βγάλει προς τα έξω αυτό που λέμε πραγματικά το φως του Θεού. Είσαστε, έχω ανατριχιάσει τώρα που το λέω, παιδιά, είσαστε ψυχές παλιές, είσαστε ψυχές που έχετε βοηθήσει ίσως πάρα πολύ κόσμο και ήρθε η ώρα, πρέπει να το νιώθετε πολύ από σας αυτό το πράγμα, που θέλετε να αποτινάξετε από πάνω σας πράγματα και βάρη και να ελευθερωθείτε. Ήρθε η ώρα να κάνετε αυτό που λέμε το transition, η ζωή σας θα αλλάξει πάρα πολύ. Το πνευματικό σας επίπεδο θα αλλάξει. Όσοι κάνετε δουλίτσα σε αυτό, συνεχίστε να την κάνετε. Απλώς προσέξτε να μην κυλήσετε, παιδιά, από τις δυσκολίες ορισμένοι από εσάς. Από εκεί και πέρα, πνευματικοί οδηγοί υπάρχουν γύρω σας. Παιδιά, είναι φοβερό αυτό τώρα το μήνυμα που παίρνω αυτή τη στιγμή, ομάδα νούμερο 2. Οι οποίοι σας καλούν να θυμηθείτε την πραγματική σας φύση. Εσείς ξέρετε τι είναι αυτή η φύση, έτσι. Για να μπορέσετε να ελευθερωθείτε. Κάποιοι από εσάς ίσως βλέπετε ότι πράγματα, μοτίβα, μοντέλα επαναλαμβάνονται στη ζωή σας. Δηλαδή είναι σαν να ξαναζείτε την ίδια ιστορία, απλά με άλλα πρόσωπα, σε άλλο μέρος. Είναι πάρα πολλά τα μηνύματα, παιδιά, για την ομάδα νούμερο 2. Είσαστε σε διαδικασία κάθαρσης και αφύπνισης. Πρέπει να παραδεχτείτε κι εσείς οι ίδιοι τα λάθη σας. Όλα αυτά που είπαμε πριν, για να μην τα επαναλαμβάνω. Και ο Θεός μαζί σας, παιδιά. Είναι πολύ έντονη η ενέργεια της ομάδας νούμερο 2. Μπορείτε να κάνετε πάρα πολλά πράγματα. Είσαστε μια φωτεινή ψυχή και πρέπει να θυμηθείτε ποια είσαστε. Λοιπόν, και πάμε στην ομάδα νούμερο 3 που επέλεξε τη δαχτυλίδρα που έφερα από το Παρίσι. Το λατρεύω το Παρίσι. Αν και ο πύργος του Άιφελ δεν είναι και τίποτα το φοβερό, φανταστείτε. Λοιπόν, πάμε λοιπόν για την ομάδα εδώ. Νούμερο 3. Θα πετύχει το στόχο της η ομάδα νούμερο 3.
Συγγνώμη που γελάω, δεν με βλέπετε βασικά να γελάω, αλλά γελάω αυτή τη στιγμή, γιατί εδώ πέρα τα πνευματάκια μου ψηφίζουν, κάποιοι ρωτάνε παιδιά αν θα χάσετε κιλά. Μην ρωτάτε, λέει την Ταρό για αυτά. Αν δεν κάνετε κάτι κι εσείς, δεν μπορεί να προφητέψει κανείς αν θα χάσετε κιλά. Συγγνώμη παιδιά. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Παιδιά, γυναίκες και άντρες χωρίς πιασίματα είναι δρόμοι χωρίς σήματα. Είπαμε μην το παρακάνουμε, αλλά μην ρωτάμε τώρα και αν θα χάσετε κιλά. Δηλαδή, στα αυτιά μου πάνε αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, ομάδα νούμερο 3. Αυτό ισχύει για όλες τις ομάδες, έτσι. Δεν το λέω συγκεκριμένα για την ομάδα νούμερο 3. Θα πετύχει το στόχο της η ομάδα νούμερο 3. Καλέ, ναι. Εδώ είναι και έλεγα, δηλαδή δεν θα μου βγει και κάτι, βρε παιδί μου, έτσι, να είναι και ξεκάθαρο, να είναι και... Λοιπόν, έχουμε το αστέρι. Το αστέρι είναι μια πάρα πολύ όμορφη κάρτα. Το αστέρι φωτίζει. Τα άστρα δεν φωτίζουν τη νύχτα. Είναι μια κάρτα, όχι ακριβώς της υλοποίησης. Είναι η κάρτα όμως η ελπιδοφόρα που σου δίνει την όθηση, που σου δίνει έτσι την καλοτυχία, σου δίνει τη δυνατότητα να πραγματοποιήσεις το στόχο σου. Τώρα από εκεί και πέρα συν Αθηνά και χείρα κίνη, έτσι. Κοιτάξτε τώρα το αστέρι. Τι κάνει εδώ έτσι η κοπέλα. Μια κοιτάξτε λίγο, από τη μία παίρνει νερό, από την άλλη δίνει. Είναι λοιπόν μια πολύ όμορφη κάρτα με πολύ ωραία ενέργεια, μας δείχνει την ισορροπία, μας δείχνει την ελπίδα ότι δηλαδή έχουμε φως μέσα στο σκοτάδι. Είναι μια πολλά υποσχόμενη κάρτα και γενικότερα μια θετική κάρτα. Πάμε να δούμε τι άλλο. Ο θάνατος, μη μου πείτε τίποτα παιδιά, θα σας εξηγήσω. Α, μωρέ. Λοιπόν παιδιά, κάποιοι από εσάς έχει ραγίσει λέει η καρδούλα σας. Κάποιοι από εσάς μάλιστα ίσως να έχετε και έτσι μια τάση για κατάθλιψη. Γιατί έχετε πέσει για κάτι που τελειώνει, για κάτι που θα τελειώσει, θα πληγωθείτε ορισμένοι από εσάς. Μπορεί να είναι ένας αποχωρισμός, έτσι. Μπορεί να είναι μια ερωτική απογοήτευση. Ορισμένοι από εσάς, όχι όλοι, έτσι. Έχετε περάσει ή περνάτε τώρα από μια φάση στην οποία απλά κάνετε τα πράγματα για να τα κάνετε. Δηλαδή, έχετε κουραστεί καν να προσπαθείτε. Δεν θέλετε καν να προσπαθείτε. Δεν θέλετε να δείξετε ίσως και τα συναισθήματά σας σε κάποια άλλα πρόσωπα, ότι έχετε χάσει πλέον το ενδιαφέρον σας γιατί έχετε πληγωθεί έτσι πάρα πολύ. Ίσως να μην θέλετε να το παραδεχτείτε και στον ίδιο σας τον εαυτό. Οτιδήποτε και να αφορά αυτό, έτσι. Γιατί νιώθετε πως δεν έχετε λάβει αυτά που θα έπρεπε, γιατί νιώθετε ότι μόνο εσείς προσπαθείτε. Για αρκετούς από εσάς είναι όντως πολύ έτσι συναισθηματικό το κομμάτι, έχει σχέση με αγάπη, με σχέσεις, με γάμο και όλα αυτά. Ορισμένοι από εσάς έχετε βιώσει ένα χωρισμό ή θα βιώσετε ίσως κάποιοι από εσάς ένα χωρισμό. Ορισμένοι από εσάς έχετε χάσει ένα αγαπημένο σας πρόσωπο. Όποια και να είναι η κατάσταση, η αλήθεια είναι ότι έχετε αδικηθεί, έχετε δώσει δηλαδή παραπάνω από όσα έχετε πάρει, οι περισσότεροι από εσάς που έχετε επιλέξει, έτσι, αυτή την ομάδα. Έχετε αισθανθεί μέσα σας σαν να έχετε πεθάνει, γι' αυτό έχουμε την κάρτα του θανάτου εδώ, έτσι. Όπως έχουμε και το 10 μπαστούνι, όπου μας δείχνει έτσι την προσπάθεια και απλά να κάνουμε τα πράγματα που πρέπει να κάνουμε, γιατί πρέπει να τα κάνουμε και τίποτε περισσότερο, πολύ κούραση δηλαδή. Έχουμε την πληγωμένη την καρδιά, έχουμε εδώ πέρα το 3 το σπαθί, έχουμε το 4 καρό που είναι η κάρτα του τσιγκούνι. Δεν λέω εσάς τσιγκούνιδες, ίσως κάποιες φορές στο παρελθόν να μην είχατε κιόλας δώσει αυτά που θα έπρεπε να δώσετε. Κάποιοι από εσάς κάνετε και μία ανασκόπηση έτσι του τύπου τι δώσατε, τι πήρατε, τι είχε συμβεί στη ζωή σας, τι συμβαίνει τώρα.
Υπάρχουν όμως αλλαγές, γι' αυτό ξανακαταλήγουμε εδώ έτσι στο αστέρι μας. Έχουμε τον τροχό της τύχης, έχουμε την προσπάθεια έτσι, που πρέπει να κάνετε για να ισορροπήσετε, αλλά εν τέλει έχουμε επίτευξη του στόχου. Αφενός μεν του στόχου που έχετε θέσει εσείς, αφετέρου όμως στην πορεία εδώ για κάποιους από εσάς θα σας έρθουν πράγματα που δεν τα είχατε σκεφτεί ως τώρα, που δεν σκεφτόσασταν ποτέ, ας πούμε, ότι πρόκειται εσείς να επιθυμήσετε εκείνο ή να θελήσετε το άλλο ή να κάνετε έτσι κάποια πραγματάκια. Είναι θετικό το αποτέλεσμα παρά τις διαδικασίες που αρκετοί από εσάς έτσι έχετε περάσει. Ναι, έχετε ακόμα βέβαια την προσπαθία σας. Όσοι από εσάς σκεφτόσαστε να πάρετε έτσι ένα ρίσκο, δηλαδή δεν ξέρετε τι να κάνετε, είναι 50-50, ξέρω εγώ κτλ. Πρέπει να τολμήσετε. Κάποιοι από εσάς έχετε θέσει όντως σωστούς στόχους, έτσι. Και αξίζει να το ρισκάρετε και αξίζει να το προσπαθήσετε, παιδιά. Οκ, πάμε να δούμε λοιπόν τώρα ποιο είναι το μήνυμα από τις κάρτες των αγγέλων. Πρόθεση. Λοιπόν, οι άγγελοι σας έχουν να σας πούν το εξής. Ότι πρέπει να δηλώσετε την πρόθεσή σας και πρέπει να επιλέξετε ένα πράγμα κάθε φορά. Δηλαδή, δεν είναι η ενέργειά σας όταν μοιράζετε σε πάρα πολλά πράγματα, δεν έχει την ίδια δύναμη. Άρα θα πρέπει σκαλί-σκαλί, βήμα-βήμα, να πετυχαίνετε κάτι και ύστερα να πηγαίνετε στο επόμενο κομμάτι, έτσι, μην είσαστε βιαστικοί. Και καλό θα είναι να ζητάτε τη βοήθεια του Θεού και των αγγέλων στην πραγματοποίηση του στόχου σας, στην πραγματοποίηση της επιθυμίας σας, έτσι. Όσοι είστε πάρα πολύ κουρασμένοι, ίσως χρειάζεται να κάνετε ένα διάλειμμα και να βάλετε προτεραιότητες στη ζωή σας, βλέποντάς την σε βάθος χρόνου. Τι είναι αυτό που πρέπει τώρα εγώ να θέσω ως προτεραιότητα στη ζωή μου, αντικειμενικά, έτσι. Αυτά λοιπόν, παιδιά, για σήμερα. Εύχομαι να περάσετε όμορφα ακούγοντας τις προβλέψεις αυτές. Δεν είναι αιώνιες, έτσι, κάποια πράγματα θα πρέπει για αυτά τα πράγματα τέλος πάντων να προσπαθήσουμε, κάποια πράγματα δεν είναι καν για μας. Αν με ρωτήσετε, εγώ προσωπικά στη ζωή μου πολλές φορές έχω ξεκινήσει από αλλού και έχω βρεθεί αλλού για αλλού. Και όντως ήταν καλύτερα για μένα έτσι, δηλαδή να αφήνετε και λίγα πράγματα έτσι, να πηγαίνετε λίγο με τη ροή, παιδιά, γιατί ό,τι δεν λυγίζει σπάει. Αυτά λοιπόν είχα για σήμερα να σας πω, συγγνώμη έτσι για τα σαρδάμ και τα λοιπά. Σας εύχομαι καλή συνέχεια, ευχαριστώ για την υποστήριξή σας και θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Μία φίλη μου ζήτησε να κάνουμε ένα βίντεο για τα μηνύματα που μπορεί να έχουμε από ανθρώπους που έχουν φύγει από τη ζωή. Λοιπόν, φίλοι μου, δεν έχω αδιαφορήσει για αυτό που μου είπες, αν με ακούς. Απλώς είναι ένα θέμα το οποίο το είχα επιχειρήσει, έγινε το μάλι βράσε μέσα στο σπίτι, έσβηναν οι κάμερες, πέφταν πράγματα κτλ. Γιατί δεν κάνω κάτι... μπορεί να λέμε ότι είναι για σκοπούς διασκέδασης, αλλά ό,τι κάνω, το κάνω με ένα συγκεκριμένο σωστό τρόπο. Οπότε δεν είναι το πιο εύκολο πράγμα να γίνεις ένας ενδιάμεσος εκείνη την ώρα και να περάσεις μηνύματα, έτσι, από ανθρώπους που έχουν φύγει από τη ζωή. Επειδή το έχω κάνει λοιπόν στο παρελθόν, αρκετές φορές σαν ενδιάμεσος και τα λοιπά, υπάρχουν πολύ συγκεκριμένες διαδικασίες που πρέπει να ακολουθηθούν. Δεν μπορεί να είναι αυτό ένα άνοιγμα έτσι γενικό για τόσους πολλούς ανθρώπους, έτσι, γιατί όσοι λένε τις κάρτες και τις λένε αληθινά ξέρουν ότι υπάρχει ροή ενέργειας, έτσι, και ότι έχεις ένα όριο στο πόσο θα καταναλώσεις. Δηλαδή δεν μπορώ να βάλω σε κίνδυνο τον εαυτό μου και στην πραγματικότητα
να μην δώσω και μηνύματα σε όλους, γιατί επειδή το έχω και επειδή είμαι ενδιάμεσος και επειδή άπειρες φορές στο παρελθόν έχω βοηθήσει ανθρώπους που έχουν φύγει από τη ζωή, όταν ανοίξεις μία πύλη τέτοια, δεν ξέρεις καταρχάς αρχικά το τι θα σου έρθει, και όταν απευθύνομαι σε ένα κοινό, το οποίο μπορεί να είναι, ξέρω, μπορεί να με δουν 10 άνθρωποι, μπορεί να με δουν 100, αλλά και στους 10 και στους 100 είναι πολύ περισσότεροι από έναν άνθρωπο. Εκεί που θέλω να καταλήξω, γιατί λέω πολλά σήμερα, δεν ξέρω τι με έχει πιάσει η γλωσσοδιάρεια, είναι το εξής. Αυτά είναι καταστάσεις και διαδικασίες που είναι καλύτερα να μην γίνονται μέσα από τις κάρτες, αλλά ακόμα και αν γίνουν θα πρέπει να αφορούν προσωπικά έναν άνθρωπο. Αλλιώς ανοίγουμε πύλες και γίνεται χαμός. Λοιπόν, και πάλι ευχαριστώ. Αυτά για σήμερα, τα λέμε στο επόμενο βίντεο, το οποίο θα είναι ένα Do Your Magic για άλλη μια φορά και θα ασχοληθούμε έτσι με το βάζο της μάγισσας. Πάμε full για προστασία λοιπόν. Καλή συνέχεια.